Τι άσχημο σπιτάκι! Αυτό εδώ είναι καλύτερο. Μου αρέσει πιο πολύ. Εσένα, κούκλα? Ναι! Και σε αυτήν! Της άρεσε! Πολύ ωραία! Εσύ ποιος είσαι? Όχι! Άσε με! Περίμενε! Τι ήταν αυτό? Κυρία Μόλι, περάστε. Σε ευχαριστώ, Ted. Αυτή είναι η αγαπημένη μου κούκλα Μπραντς. Και αυτό είναι το όμορφο σπιτάκι της. Πάμε να παίξουμε. Ξεκινάω. Είσαι τόσο φτωχή. Βρε, είναι αγένεια να μιλάς έτσι. Ted, το γάντι, σε ευχαριστώ. Γεια σου, Jess. Πρέπει να καθαρίσω το μισό μου σπιτάκι. Εδώ έχει πολύ βρωμιά. Τι αυτή η κολώδης ουσία. Χάλια. Αηδία. Τι έχω στην τσάντα μου? Κουτάκι κοκακόλα. Αρουραίος. Οδοντόβουρτσα. Τέλεια. Θα πάρω λίγη οδοντόκρεμα και τώρα καθαρίζω το σπιτάκι. Έτσι. Τώρα θα τα καταφέρω. Και όλα στα φιλιά. Τι κάνει η Jess? Κατάφερα να καθαρίσω το σπιτάκι. Τέλεια. Τώρα είναι τόσο λευκό και καθαρό. Σούπερ. Θα πάρω χρωματιστό χαρτί για διακόσμηση. Κόβω πράσινους θάμνους. Παίρνω ψαλίδι, πάμε! Πολύ ωραία! Και εδώ λουλούδια. Μαζεύω τα κομμάτια, σούπερ! Τώρα στολίζω το σπίτι. Τι ομορφιά! Κούκλα μου, πώς σου φαίνεται? Κράτα τη βολιά. Άφησε τα χρωματιστά αποτυπώματά σου σε όλο το σπίτι. Ξεκινά. Έτσι. Τι ωραία και φωτεινά που είναι. Και τι να κάνουμε εδώ? Το ξέρω. Μου έμεινε λίγο χρωματιστό χαρτί. Κόβω τα απαραίτητα κομμάτια, προσθέτω παράθυρο και πλαίσιο. Τόσο φωτεινό. Σιγά τα λάχανα. Εγώ θα κάνω κάτι ακόμα καλύτερα. Δώσ' μου το ρολό. Τώρα θα καλύψω τη σκεπή με μελακό χαλί. Ιδέα. Τώρα το πρόσωπο του Ted είναι χνουδωτό. Πολύ αστείο. Ωραίο. Και τώρα στολίζω το παράθυρο με όμορφο πλαίσιο με διαμάντια. Προσθέτω χρυσές καρδιές και εδώ βάζω ένα όμορφο χρυσοφράχτη. Απίστευτη ομορφιά. Κι εγώ έχω φράχτη. Τρεμάρε μου, Ted, εδώ. Κοίτα, θέλω αυτές τις πέτρες. Φέρτες. Κατάλαβες? Βρε, τι κάνεις? Περίμενα, είναι το στέμμα μου. Θέλεις να στολίσεις το μπαλκόνι με τα πολύτιμα μου πετράδια? Φαίνεται ωραίο, βέβαια, μου αρέσει. Αλλά τώρα θέλω καινούριο στέμμα. Χρυσό. Εντάξει μου κάνει. Και τώρα φύγε. Έχω ένα νόστιμο γλύφι τζούρι. Εδώ. Είναι μέσα από τα σκουπίδια. Γι' αυτό είναι λίγο βρώμικο. Αλλά θα το σπάσω και θα στολίσω το φράχτη με τα κομμάτια του. Πάμε. Εδώ θα βάλω χάρτινα λουλούδια, έτσι. Ωραίο, δεν είναι? Τι να πω. Στην αυλή θα βάλω συντριβάνι. Πολύ όμορφο. Και εδώ χρυσοφράχτη. Πολύ τέλεια. Μόλι, μου έδωσες φοβερή ιδέα. Χρειάζομαι χρωματιστά μολύβια.
μολύβια. Τώρα τα ενώνω μέσα τους και γίνεται φράκτης. Το συντριβάνι το ζωγράφισα. Σκάλα από χαρτόνι βγήκε τέλειο. Το σπιτάκι έγινε τόσο φωτεινό και δυνατό. Τι ομορφιά! Μου αρέσει. Τι να κάνω μέσα στο σπίτι? Δεν έχει τίποτα, χάλια. Περιοδικό, για να δούμε τι έχει. Wow, τι όμορφες κούκλες. Θα κρεμάσω τις αφίσες στον τοίχο. Εδώ. Εδώ. Βγήκε πολύ όμορφο. Φέρτο εδώ τι έχει μείνει. Όμορφες. Και εγώ θα κρεμάσω τις αφίσες στον τοίχο. Λοιπόν, έτσι. Τώρα θα πάρω το πιστόλι σιλικόνης και θα ζωγραφίσω ένα αστέρι. Έτοιμο. Τα χείλη από κόλλα. Θα κάνω βιτρό. Παίρνω βογιό και χρωματίζω. Πολύ ωραία. Εμένα μου αρέσει. Πολύ όμορφο. Θα βάζω το πλαίσιο και το βάζω εδώ. Εδώ πάει χαλί και εδώ πολυθρόνα, βιβλιοθήκη, φυτό, τραπεζάκι και καρέκλες. Τώρα η κούκλα μου μπορεί να απολαύσει αυτό το μέρος. Θα είναι το δικό της σαλόνι. Και εγώ σκέφτηκα κάτι. Θέλω πλαστελίνη. Τώρα θα απλάσω τα έπιπλα που θέλω. Λοιπόν, από το ροζ πλαστελίνη θα φτιάξω μια πολυθρόνα. Πάμε! Έτσι. Βάζω τα πόδια. Κοιτάξτε. Το κατάφερα! Από άσπρη πλαστελίνη θα φτιάξω διακοσμητικά μαξιλάρια. Βάζω εδώ τα επίπλα στο σαλόνι. Πολύ ωραίο σαλόνι. Τόσο ζεστό. Νομίζω η κούκλα μου θα το λατρέψει. Ναι, της άρεσε πολύ. Είναι ενθουσιασμένη. Εγώ θα φτιάξω μπάνιο. Έβαψα ήδη τα πετσαρία λεοπάρδαλης. Εδώ θα βάλω χρυσή τουαλέτα. Εδώ μπανιέρα. Θα βάλω ράφι. Τετ, βλέπεις το ράφι? Πρέπει να το γεμίσουμε. Τετ, φτιάξαμε τον τρισδιάστατο εκτυπωτή. Μια ωραία γατούλα. Να τη βάψεις χρυσή. Τέλειο. Έλα εδώ. Ναι, σωστό. Εδώ θα βάλω κρεβάτι. Ήρθε η ώρα για υπνοδωμάτιο. Λάμπα, πολυθρόνα και ένα τραπεζάκι αναβαυτεί η κούκλα μου. 2 δισκομπάλες, τόσο γλυκό. Η κούκλα μου έχει τα πιο πολυτελές δωμάτιο. Και εγώ έχω μια ιδέα για το υπνοδωμάτιο. Τώρα θα βρω κάτι. Λοιπόν, δεν έφαγα όλο το παγωτό. Παρεπιπτόντως, τα ξυλάκια αυτό παγωτό είναι τέλεια. Τα κολλάω μαζί με κόλλα. Και έχω ράφι. Κοιτάξτε, ράφι για βιβλία. Πολύ ωραία. Έτοιμα. Βάζω όλα τα βιβλία. Τόσο όμορφο. Εδώ κρεβάτι, κομοδίνο και λάμπα. Και εδώ γραφείο για υπολογιστές. Η κούκλα μου θα παίζει τα αγαπημένα της παιχνίδια. Εδώ θα είναι το ντους. Μου
Μα πώς να το φτιάξω? Βέβαια, υπάρχει σακούλα σκουπιδιών. Θα την κάνω κουρτίνα ντους. Και εδώ λεκάνη τουαλέτας από χαρτόνι. Έτοιμο. Το δωμάτιο είναι πλήρως έτοιμο. Μου αρέσει. Η Μόλι έκανε το μισό σπίτι πολύ ακριβό και έντονο, ενώ το δικό μου είναι απλό αλλά χαρούμενο. Μου αρέσει πολύ. Γράψε στα σχόλια ποιο σπίτι σου άρεσε πιο πολύ. Και εμείς συνεχίζουμε. Τζες, πού είναι η κούκλα σου? Πού πήγε από το καινούριο της σπιτάκι? Wow! Είναι στο σπίτι της γειτόνισσας. Έκαναν επίδειξη μόδας. Τέλειο! Αναρωτιέμαι αν η Μόλι ξέρει αυτό. Να την! Σίγουρα δεν έχει ιδέα. Εσύ? Ούτε εγώ. Γρήγορα! Ωχ! Πού με πάτε? Λοιπόν... Έτσι καλύτερα. Είσαι τόσο όμορφη. Πολύ πιο όμορφη από πριν. Είναι ιδανικό. Αλλά πρέπει να βελτιώσουμε και σένα. Θα σου αλλάξουμε στυλ. Τώρα φαίνεσαι πολύ καλύτερος. Ωραία, ας διασκεδάσουμε όλοι μαζί. Ωραίο. Πόσο μου αρέσει να παίζω με την Μπάρμπι. Το αεροπλάνο μου κάνει κύκλο προς τα ανατολικά, μετά πετάει γύρω από όλο τον κόσμο. Τι ωραία που περνάω. Λατρεύω το αεροπλάνο μου. Όχι, το γλυκό μου ροσπιτάκι, ο Κουέντιν το γκρέμισε. Κουέντιν, φύγε γρήγορα από εδώ. Βγες από το δωμάτιο. Καημένη μου Μπάρμπι, μη στεναχωριέσαι, ξέρω πώς να το φτιάξουμε. Πάμε. Παίρνω πλαστελίνη και την πιέζω. Τώρα κόβω ό,τι περισσεύει. Τέλεια. Φτιάχνω λεπτομέρειες, σχέδιο. Έτσι. Πολύ ωραία. Βάζω χάντρες τώρα. Ενώνω όλα τα κομμάτια της καρέκλας μαζί. Σούπερ! Φαίνεται τέλεια. Είναι καινούρια καρέκλα για την Μπάρμπι μου. Κοίτα. Wow! Τι ωραία, Τζες! Έφτιαξες καταπληκτική καρέκλα. Χαίρομαι που σου αρέσει. Ας φτιάξουμε το ισόγειο τώρα. Θα βάλουμε πολύχρωμο χαλί. Έτσι, το βάζουμε εδώ. Εδώ την καρέκλα. Τι άλλο θες στο δωμάτιο? Α, μια βιβλιοθήκη. Σωστά. Θα σου φτιάξω την ίδια με τη δική μου. Όπως έχω εγώ ακριβώς. Έτσι. Όλες τις λεπτομέρειες τις βγάζουμε. Και τώρα πρέπει να τα βάψω άσπρα. Έτσι προσεκτικά. Τώρα τα ενώνω σε μια κατασκευή. Πολύ ωραία. Όλα έτοιμα. Έτσι. Το βάζω εδώ. Και εδώ. Και πάει εδώ η βιβλιοθήκη. Βάζω φυτά και διακοσμητικά στα ράφια. Σωστά! Χρειάζεσαι τηλεόραση. Θα σου φτιάξω τώρα μία από το κινητό μου. Τη βάζω στη βάση. Νομίζω έτοιμο. Σούπερ! Η βραδιά του σινεμά ξεκινάει! Μου αρέσει πάρα πολύ. Πολύ ωραία. Τώρα θα βάλω κουρτίνες στο δωμάτιο της Μπάρμπι όπως έχω εγώ. Θα τις κρεμάσω εδώ. Θα βάλω λάμπα και φυτά. Εδώ κομμωδίνο. Θα κρεμάσω και έναν πίνακα. Και σκέφτηκα να φτιάξω ρολόι. Χρειάζομαι μόνο ένα κουμπί και ένα αυτοκόλλητο. Πόσο όμορφο! Μου αρέσει. Πολύ ωραία! Το
Όλα για σένα, Μπάρμπι. Έχω ήδη σκεφτεί τι θα φτιάξουμε μετά. Πάμε. Ήρθαμε στο υπνοδωμάτιο που μοιράζομαι με τον αδελφό μου. Τι? Θα κάνω ανακαίνιση στο υπνοδωμάτιό μου στο δεύτερο όροφο. Έχω ένα τραπέζι όπου βάφομαι κάθε πρωί. Και εσύ πρέπει να έχεις ένα τέτοιο. Πάμε να κόψουμε από χαρτόνι τα απαραίτητα κομμάτια. Έτσι τα κολλάμε. Εδώ. Προσθέτουμε συρτάρια. Τα βάφουμε όλα άσπρα. Έτσι. Το δικό μου είναι άσπρο, οπότε και το δικό σου πρέπει να είναι άσπρο. Λοιπόν, ο καθρέφτης είναι εδώ. Ορίστε. Προσθέτω τον καθρέφτη. Τώρα βάζω εδώ το τραπέζι και την καρέκλα. Ουάου, ωραία! Και εγώ θα φτιάξω κάτι για το μέρος μου στο υπνοδωμάτιο. Σκέφτηκα να φτιάξω μόνος μου μια φοβερή καρέκλα για τον υπολογιστή. Χρειάζομαι χαρτόνια, ψαλίδι, κόλλα και μικρά κομματάκια ύφασμα. Λοιπόν, όλα είναι εύκολα. Πρώτα κόβω τα κομμάτια και τα κολλάω μεταξύ τους. Μετά προσθέτω ύφασμα και ενώνω όλα τα μέρη. Βγαίνει καρέκλα σαν τη δική μου. Πρέπει να προσθέσω φωτεινές λεπτομέρειες και πόδια με ροδάκια. Έτσι. Εδώ θα είναι γραφείο με καρέκλα για τον υπολογιστή. Πάντα παίζω παιχνίδια στον υπολογιστή. Είναι τέλεια διασκέδαση. Πολύ ωραία. Μπράβο σου. Έχω μια ιδέα. Ας στρώσουμε ένα χαλί. Ναι, κι εγώ έχω ένα χαλί. Θα βάλω και κομμωδίνο. Κι εγώ έχω κομμωδίνο. Και πρέπει να φτιάξω ένα κρεβάτι. Γι' αυτό θα χρησιμοποιήσω χαρτόνι και σφουγγάρια. Το κρεβάτι θα είναι απίστευτα μαλακό και όμορφο. Έχω ακόμα και ροζ σεντόνια. Θα προσθέσω κουβέρτα. Θα το βάλω στο δωμάτιο και θα βάλω και μαξιλάρια. Έχω πολλά διαφορετικά μαξιλάρια. Έτσι. Ναι, έφτιαξα κι εγώ το κρεβάτι. Εδώ θα βάλω μαξιλάρια και παιχνίδια. Έτοιμο. Αλλά κάτι λείπει. Τι έχουμε εμείς και δεν έχει η Μπάρμπι? Ναι, τις φωτογραφίες μας. Πώς να τις βάλουμε για την Μπάρμπι? Έχω μια ιδέα. Έχω φωτογραφική μηχανή. Πάμε να βγάλουμε φωτογραφίες. Τώρα θα διαλέξω την καλύτερη. Wow, ωραία. Κουέντιν, πάρε. Πρέπει να βγάλεις και εσύ μια φωτογραφία. Εντάξει, θα είναι ωραία. Θα φτιάξω μια τέλεια φωτογραφία. Σούπερ. Για να δούμε. Το κατάφερα. Ωραία. Εδώ τη βάζω. Και εγώ. Πολύ ωραία. Τα καταφέραμε. Κοίτα. Είναι σαν το δωμάτιό μας, αλλά σε μέγεθος κούκλας. Η Μπάρμπι θα το λατρέψει. Τη δική μου πλευρά σίγουρα θα την εκτιμήσει. Πολύ ωραία. Μου αρέσει. Τα καταφέραμε μια χαρά. Wow! Φαίνεται τέλειο! Σας ευχαριστώ, παιδιά! Μπράβο! Χαίρομαι πολύ! Πρέπει να φύγουμε! Γεια σου, Κουέντιν! Γεια! Αυτή τη φορά είμαστε στη σοφίτα. Γιατί θα φτιάξουμε σοφίτα για την κούκλα. Τώρα θα βάλουμε τον τελευταίο όροφο. Εδώ έχει παράθυρο, αλλά δεν θα κάνω τέτοιο βαρετό παράθυρο για την Μπάρμπι. Καλύτερα θα το στολίσω με ωραίο σχέδιο, με κόλλα. Θα κάνω βιτρό στο παράθυρο. Είναι τόσο όμορφο. Εδώ θα βάλω αστέρια και πολύχρωμες γραμμές. Η κούκλα μου σίγουρα θα το λατρέψει. Θα προσθέσω κορνίζα. Διαφορετικά χρώματα. Μου αρέσει πάρα πολύ.
Το μπλε. Τι ομορφιά. Είναι απίστευτο, μου αρέσει πάρα πολύ. Πολύ ωραία. Να και η κορνίζα. Και εδώ θα βάλω χαλί. Εδώ ένα τραπεζάκι. Στο τραπέζι θα έχει γραφομηχανή και πολλά βιβλία που γράψαμε εμείς. Εδώ είναι ένα σεντούκι με θησαυρό. Εδώ είναι. Τι άλλο να βάλω στη σοφίτα? Η δική μου σοφίτα έχει πολλές αράχνες. Παντού είναι ιστός και αράχνες. Αυτό πρέπει να το βάλω και εδώ στη σοφίτα της κούκλας. Θα πάρω λίγο ιστό, αν και είναι δύο. Μπλέχτηκα, κολλάει πολύ. Είμαι μες στον ιστό, τι να κάνω? Τρομάρα μου. Χάλια, είμαι σαν αράχνη. Έχω αράχνη ακόμα και μες στο στόμα μου, τι αηδία. Πού είχα μείνει? Ναι, θα στολίσω τη σοφίτα με ιστό. Εδώ έχει πολύ, οπότε για το δωμάτιο της κούκλας φτάνει σίγουρα. Τι είναι όμως μέσα στο κουτί, για να δούμε. Κάτι κινείται. Πάω να δω. Ποιος κρύβεται στο σεντούκι? Όχι! Είναι φάντασμα. Φοβάμαι, τρομάρα μου. Όχι, μη με πειράξεις. Γεια σου. Θα κρεμάσω το φάντασμα στη στοφίτα της κούκλας. Αυτό ήθελε. Τέλεια. Μπάρμπι, πώς σου φαίνεται η σοφίτα? Αυτό είναι φάντασμα. Αράχνες και ιστός παντού. Χάλια, και αυτό το φάντασμα είναι εφιάλτη στην πραγματικότητα. Φοβάμαι. Ναι, συμφωνώ. Καλύτερο να πας κάτω. Εδώ δεν έχει αράχνη ούτε φαντάσματα. Το τέλειο σπίτι για την κούκλα είναι έτοιμο. Πείτε στα σχόλια τι σας άρεσε πιο πολύ. Σου άρεσε το βίντεο? Κάνε like και εγγραφή στο κανάλι μας. Τα λέμε!